Ξεκίνησε με γκολ το Κίνη Football Club, Ραουζέος Π. Ένα 0 το Κίνη. 100 ευρώ το γκολ πες. Τρίπιος ο Νίκος πάλι. Ο Μανουδάκης στο πρώτο γκολ της πρώτης φάσης του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Τα παιδιά από το Κίνη της Ήλιου ταξιδέψαν για άλλη μια φορά να ακολουθήσουν στο Πανελληνίο Πρωτάθλημα του Σόκερ. Αγωνίζονται εναντίον των Πεκίν. Κατάφερε και την έστειλε στην μπάλα έξω, παρόλο που έχουμε βάλει και πλάινο δίκτυ φέτος. Του χρόνου θα το κάνουμε κλουβί το γήπεδο, λίγο σχεδιτώσουμε καμιά μπάλα. Για να δούμε τώρα τους εκεί. 2 δεκάλεπτα οι αναμετρήσεις των αγώνων των ομίλων. Δικό τους το έδωσε. Παρακαλούμε στο επίχρονο η ομάδα The Kings να έρθει να μας δώσουν τα νούμερα του μπροστά του αγωνιστή. Όλοι οι παίκτες ανοίγουν αριστερά-δεξιά όταν το φάουλ είναι πίσω από το κέντρο του γηπέδου. Καλό ήταν το σουτ. Φτάχνει ο τερματοφύλακας στο Μανουδάκη, ο οποίος καταφέρει να γυρίσει, τελικά κερδίσει ένα φάουλ, το οποίο είναι μέσα ή έξω, κύριε Τόβα. Είναι μέσα στην περιοχή και είναι πέναλτι. Ο Μανουδάκης θα βρεθεί αντιμέτωπος με τον τερματοφύλακα λογική. Παιχτράρα ο αδερφός μου, Πολύ ωραία ενέργεια από το Μαντούβαλο. Δεν κατάφερε όμως τελικά να τους περάσει όλους και να σουτάρει. Καλούλης είναι. Τρία 0. Ευχαριστούμε για τις αφιερώσεις. Άλλο ένα γκολ. Πάλι ο Μανουδάκης το βάλε.
Έχει υποψηφιότητα για πρώτο σκόρερ από το πρώτο παιχνίδι ο Μανουδάκης. Το γνωρίζουμε βέβαια ότι είναι πολύ καλός παίκτης, το έχει δείξει και άλλες χρονιές. Το κόρνερ από τον Χρήστο Σαββάκη. Πολύ σωστά. Πλέχτηκε στα βόδια του Ρούσου. Πλέχτηκε. Ο επιθετικός του The Kings και κερδίζει ο Ρούσος τώρα ένα φάουλ. Δεν ακουμπάμε την άμμο με τα χέρια και Ρούσο, το γνωρίζετε. Ανοίγουν όλοι πέντε στα αριστερά-δεξιά, ενώ να πούμε ότι ο χρόνος δεν σταματάει στα φάουλ. Οι διαιτητές είναι απόλυτοι χρονομέτρες. Και ο Μαντούβαλος με την μπάλα προσπαθεί να βρει τον επιθετικό του, δεν τα καταφέρει τελικά. Και με τον Μαντούβαλο γιατί είναι ο μόνος που ξέρουμε, καθώς δεν μας έχει το δεύτερο νούμερα των παιχτών. Παρακαλούμε να ετοιμάζονται οι επόμενες ομάδες και να έρθουν στην γραμματεία, το Ηράκλειο και οι Panthers. Οι υπεύθυνοι των ομάδων να έρθουν στην γραμματεία. 6 η ώρα θα ξεκινήσει η επόμενη αναμέτρηση, Ηράκλειο Panthers. Παρακαλούμε οι παίκτες που δεν αγωνίζονται και είναι στους πάγκους να μην κάθονται όσοι, παρά μόνο όταν πρόκειται να γίνει κάποια αλλαγή. Πάμε το Μαντουδάκι. Το Βελέτζα. Το Βελέτζα στείλει στο Ρούσο. Ωραίο το σούτ του Ρούσου, πολύ ωραία όμως και η απόκληση του τερματοφύλακα του Kings. Επιμένουν όμως το Kings και άλλο ένα γκολ για τον Μανουδάκη. Ευχαριστούμε για την αφιέρωση. Τα νεράκια θα έρθουν στο διάλειμμα. Παρακαλούμε τον κύριο Κοντέλα να προπιπέψει τους δύο πάγκους με τα νερά των δύο ομάδων. Πέντε. Ναι. Πέντε. Πέντε. 500 ευρώ είναι πες. Τελικά καλός είναι ο τερματοφύλακας του Κίμη που ανησυχούσατε. Μπορεί να λείπει ο Συριανός. Αλλά και αυτός καλός είναι, παιδιά. Δεν έχει χρειαστεί να αποκρίσει και τίποτα. Πολύ ωραία το άνοιγμα του παιχνιδιού για το Μανουδάκη, ο οποίος προσπαθεί να σηκώσει την μπάλα. Πολύ ωραία, οι The Kings γλίτωσαν το κόρνερ. Ο Ρούσος διώχνει. Ποιος Ρούσος ρε εγώ. Αλιφραγκής πετάει μπροστά, μπερδεύεται εκεί πέρα λίγο με το συμπέχτη του. Τελικά η μπάλα καταλήγει στο Kings. Άλλο ένα σουτ και πάλι ο Αλιφραγκής κόβει. Δυνατή κόντρα εκεί με τον Μαντούβαλο, ο οποίος δείχνει να χτύπησε.
Εντάξει, είναι καλά, γερό παιδί, δεν μαθαίνει τίποτα. Σε περίπτωση που έπαθε κάτι, είναι εδώ κοντά μας και ο γιατρός των αγώνων. Μπορεί να σε κοιτάξει. Για να δούμε η ευκαιρία για τους The Kings να ανοίξουν το σκορ. Παρακαλούμε τους υπεύθυνους των ομάδων Ηράκλειο και Πάμπερς να έρθουν στην γραμματεία. Πολύ ωραία η εκτέλεση του φάουλ και το 4-1. 4-1. Τι είπε εκείνος. Πάνε πως είπε 4. Περίπου μισό λεπτό για τη λήξη του πρώτου 12 λεπτού.